Mr. Frigger, καλησπέρα. Καλησπέρα from Switzerland. Mr. Frigger, what's your opinion about the game today, PAOK against Basel? Oh, I don't know. It's difficult to say. I think it's about 50. Basel, they have a big experience in the Champions League, and PAOK have played a very good season last season. Basel had a little bit problem right now. So it's really equal. For me, it's a 50-50 game. Τον ρωτήσαμε ποια είναι η άποψή του για το παιχνίδι. Είναι δύσκολο να πει κανείς. Για μένα ένα παιχνίδι 50-50. Οι πιθανότητες για κάθε ομάδα για επιτυχία. Η Βασιλεία από τη μία έχει μεγάλη εμπειρία στους ευρωπαϊκούς αγώνες και στο Champions League, αλλά έχει ξεκινήσει και με αρκετά προβλήματα το πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ αντιθέτως έκανε μια καλή σεζόν πέρυσι στην Ελλάδα. Για μένα θα είναι ένα πολύ ισορροπημένο παιχνίδι και επαναλαμβάνω ότι οι πιθανότητες για επιτυχημένο αποτέλεσμα σε κάθε ομάδα είναι 50-50. What do you think about the result? If you can make a prognostic. Yeah, that's very difficult. Prognostic, if I say maybe it's 50-50, can be a 1-1 or a 2-2 and would be open for the second game then. Τον ρωτήσαμε ποια θα ήταν η πρόβλεψή του σε επίπεδο αποτελέσματος, αν μπορούσε να κάνει μια πρόβλεψη. Επαναλαμβάνω, είναι δύσκολο, απάντησε. Νομίζω ότι ένα σκόρ ισοπαλίας ίσως είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα, κατά την άποψή μου. 1-1 ή 2-2, γεγονός που θα αφήσει ανοιχτούς λογαριασμούς για την ρεβάνς. You think that atmosphere in Tuba, the hot atmosphere in Tuba, can influence the players of Basel? I don't think so. If there is a team who has experience in that, is FC Basel, because they have been playing Champions League for 6, 7, 8 years. They won against Chelsea, Manchester United, Manchester City. So they have a lot of experience. If the atmosphere is very high, so I think they like it. If there is a big atmosphere, for them shouldn't be a problem. Το ρωτήσαμε αν μπορεί η ατμόσφαιρα, η καυτή ατμόσφαιρα της Τούμπας, να επηρεάσει τους παίκτες της Βασιλείας. Είναι δύσκολο να το πω αυτό. Η Βασιλεία έχει εμπειρία από αγώνες του Champions League, από ομίλους τα τελευταία 6, 7, 8 χρόνια. Έχει κερδίσει ομάδες όπως η Chelsea, η Manchester City, η Manchester United. Νομίζω ότι δεν θα τους επηρεάσει. Αντιθέτως, θα τους αρέσει η ένταση στην ατμόσφαιρα της Τούμπας και θα τους δώσει κίνητρο να παίξουν ποδόσφαιρο. Mr. Frigger, Basel is in very difficult situation. You think he can grow up today and come back to the good performance? Yeah, they hope it. 1 year ago, they started very bad in the championship, and then they won 4 from the 6th game in the Champions League against very good teams. So they have probably in the championship, but they are ready maybe to make one step forward in the playoff games against PAOK. But because if they can defend and PAOK make the game, so they will be very dangerous in counterattack. So for them it's better to play maybe in PAOK, to be outsider, to be good in defense, and then playing in counter-attack. For Basel, maybe today will be a good opportunity. To play a counter-attack, Basel, you mean? Exactly, yes. Uh-huh. Το ρωτήσαμε αν η Βασιλεία είναι σε δύσκολη κατάσταση και αν μπορεί να ανακάμψει στο σημερινό παιχνίδι, ποια είναι η άποψή του. Τουλάχιστον αυτό ελπίζουν οι άνθρωποι της Βασιλείας, και πριν από ένα χρόνο ξεκίνησαν άσχημα το πρωτάθλημα, αλλά στην Ευρώπη τα πήγαν καλά, κέρδισαν τα 4 παιχνίδια στους ομίλους του Champions League. Θεωρούν στη Βασιλεία ότι είναι έτοιμοι να κάνουν το βήμα παραπάνω, και νομίζω ότι το σημερινό παιχνίδι, εάν η Βασιλεία παίξει αμυντικά και ο ΠΑΟΚ αφήσει τον ΠΑΟΚ να κάνει το παιχνίδι, θα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να πάρει ένα καλό αποτέλεσμα για τη Βασιλεία σήμερα, γιατί είναι εξαιρετική στις αντεπιθέσεις, και νομίζω ότι αυτή θα είναι η τακτική επιδίωξη της Βασιλείας σήμερα. Mr. Fringer, something last. The weather here is very ugly. This is going to help maybe the players of Basel to play better. Yeah, maybe it's for a Swiss player is more easy to play by 20 degrees than by 35. But even the players from PAOK, they are not only Greece players, so they prefer maybe to play about 20 degrees and a little bit raining. So it's for both teams the same, I think. Το ρωτήσαμε αν ο κακός καιρός στην Ελλάδα θα εξυπηρετήσει
το παιχνίδι των Ελβετών. Είναι βέβαια καλύτερο το να παίξουν με 20 βαθμούς θερμοκρασία από ότι με 35 ή και παραπάνω, αλλά και βέβαια επειδή και οι περισσότεροι παίκτες του ΠΑΟΚ δεν είναι Έλληνες και αυτοί θα θέλουν, βρίσκονται στον ίδιο παρανομαστή, νομίζω ότι και για τις δύο ομάδες ο σημερινός καιρός δεν θα παίξει κανένα απολύτως, δεν θα παίξει κανένα απολύτως ρόλο. One last question, which is the key of the today game? I think it will be, you know, it's at the beginning, the season is always difficult because you don't have experience. So it will be very important to be good in defense. So if you get goals maybe too easy, then it will be difficult for both teams. So I think the key will be to be very strong in the defense, good defending, and then if you are solid in the defense, maybe playing a good counterattack. So it will be important at the beginning to the season to be very good in the defense, I think. For the both team, you for mean? For the both team, yeah. Because, you know, you cannot attack and you don't have games in your legs, so it will be important to defend very well as a whole team and maybe playing for counterattack. Το ρωτήσαμε τέλος ποιο θεωρεί ότι θα είναι το κλειδί του αγώνα σήμερα. Επειδή είναι αρχή σεζόν και δεν έχουν ρυθμό οι ομάδες, είναι πολύ σημαντικό και αυτό ισχύει και για τις δύο ομάδες, και για τον ΠΑΟΚ και για τη Βασιλεία. Και αυτό θα είναι και το κλειδί του αγώνα, το ποια θα είναι πιο σταθερή και καλή σε αμυντικό επίπεδο για να μπορέσει να παίξει στις αντεπιθέσεις. Είναι πολύ επικίνδυνο να επιτίθεσαι αλόγιστα, χωρίς να έχεις ρυθμό στο παιχνίδι σου και να μην προσέχεις την άμυνά σου. Εκεί θα είναι το κλειδί στο σημερινό παιχνίδι, ποια από τις δύο ομάδες θα είναι μεσοαμυντικά πιο σταθερή. Αρένα 89,4.